βρε μωρό μου, εσύ δεν είσαι πουριτονός. Έλα, δεν είμαι και μαλάκας. Έχω και τα όρια μου. Είσαι υπερβολικός. Άλλες βγαίνουν μισόγυμνες. Εκεί άλλες κάνουν πια σαν σύγκρουτο. Τι θα γίνει τώρα, το συζητήσουμε. Πήγαινε, άλλαξε το. Και τι θες να φορέσω για να μην σε στεναχωρέσω. Τόσο ωραίο φουστανάκι έχεις, αγάπη μου. Με κάνα μακρύ μανίκι. Μέχρι εδώ. Με πλάτη. Ωραία, μακάρι να μου κάνει και εμένα καμιά ζήλιο τέλειο. Καλό μαλάκα είσαι κι εσύ. Κάτι πρέπει να κάνω, κορίτσια, δεν γίνεται. Φύγε όσο μετράς ακόμα. Δεν θέλω να τον διαλύσει το γάμο μου, Φανή, να τον σώσω θέλω. Τι έπαθε. Τα θάρρυντα που το έχεις δώσει, αυτό έχω πάντα. Εγώ, τι θάρρυντα. Τίποτα, μια παρεξήγηση. Ελάτε, πάμε μέσα, πάμε μέσα. Εγώ, Στέφανα, με τα βρωμόγερά του δεν αλλάζω. Είσαι άρρωστος, τι έκανα, ένα αστείο κάναμε. Αστείο, ρε, που έβαλες χέρι στη γυναίκα μου. Αστείο! Προσπαθείς να δικαιολογείς τα δικαιολόγητα, ή μου φαίνεται. Δεν έχω να δικαιολογήσω τίποτα. Το Γιάννη τον αγαπάω και είναι χρυσή καρδιά. Εντάξει, τώρα έχει ένα άλλο το ματάκι εκεί πέρα, αλλά. Δεν του πάνω το κεφάλι. Πρόσχε μόνο μην πάρει εκείνο το δικό σου πάνω στην τρέλα του. Δες το σαν άρρωστο. Τα βάζει ποτέ με έναν άρρωστο. Φυσικά, αν ήταν επικίνδυνος. Γιάννο μου, δικό σου είναι το φταίξι μου. Αυτά κατάφερες με τη ζήτηση. Τι να κάνω. Γίνεται αλλιώς, δεν γίνεται. Όποιος αγαπάει, ζηλεύει. Η Χρύσα ζηλεύει. Όχι. Άρα δεν σ' αγαπάει. Τι κάνεις, τι μυρίζεις, παιδί μου. Άρωμα. Γιάννη, μυρίζεις. Άρωμα, Γιάννη. Τι σαπούνι ξενοδοχείου. Τι λες, αγάπη μου, πού να το βρω εγώ το άρωμα και το σαπούνι ξενοδοχείου. Πάνω σε καμία γυναίκα, υποθέτω. Τι λες, μωρό, έχεις πιει. Όχι τόσο, ώστε να μην βλέπω τη τρίχα στο σακάκι σου. Ποια τρίχα, παιδί μου. Πού την είδες την τρίχα, δεν βλέπω καμιά τρίχα. Δεν σε συμφέρει γι' αυτό. Ας την κάτω. Και να σκεφτεί ότι είσαι εδώ, αποκλείεται να σκάσει μύτη. Εδώ βρωμάει μπαρούτι. Λες να σωριάστηκε στη μέση του δρόμου. Α, αφού βρήκε το κουράγιο να κουβαληθεί μέχρι το φαρμακείο, θα φτάσει και μέχρι στο σπίτι. Καλέ, είσαι τρέμεις ολόκληρη. Έλα, πιες το παιδάκι μου, πιες το να συνέλθεις. Ούτε τηλέφωνο δεν πήρε, περίεργο. Όχι τηλέφωνο, ούτε τα πόδια του δεν μπορούσε να πάρει. Μόλις που κατάφερε να συρθεί μέχρι το καφενείο και μετά τα βιάστηκε. Σηκωτό τον πήγανε σπίτι και ο πυρετός 41. Έπεσε, γιατρέ. Κάτι λίγο. Πάγο έχετε. Να πάω να δω. Θα τον καταψύξετε, γιατρέ. Τι πράγμα. Κρυογονική. Αυτό που παγώνει στον ασθενή μέχρι να βρεθεί η θεραπεία. Πώς λένε ότι καταψύξανε τον Disney. Πολλές ταινίες βλέπετε μάλλον. Να βλέπετε κι εσείς, να παίρνετε ιδέες. Δεν θα παραλείψω. Φτάνει, γιατρέ. Ή να πεταχτώ μέχρι το μαγαζί. Τι μαγαζί έχετε. Ψαράδικο. Έφτασα στα ωριά μου κι εγώ. Αγάπη μου, μην απολογήσεις εμένα. Αν κάποιος πρέπει να απολογηθεί, είναι ο προκομμένος, ο γιος μου. Εσύ αρκετά ανέχτηκες. Μπορώ να μείνω για λίγες μέρες εδώ, μέχρι να δω τι θα κάνω. Είναι να το συζητάς και για πάντα, μα θέλεις. Εγώ παρέα θέλω. Και ο Χαρίλαος. Δεν έχει τίποτα ανησυχητικό. Ένα βαρύ κρύωμα, απλώς. Να τον αφήσετε να κοιμηθεί όσο θέλει. Όταν ξυπνήσει, να του δώσετε να φάει κάτι ελαφρύ. Και κάθε 6 ώρες να του δίνετε 2 κουταλάκια από αυτό. Το φαρμακοποιώ. Το φαρμακοποιώ. Μην ανησυχείτε, έχουμε φάρμακα. Χρύσα. Χρύσα. Η σύζυγος. Προς το παρόν. Χρύσα. Ωραία. Θα τον προσέχετε εσείς, λοιπόν. Και μη σου ήσυχος. Αν χρειαστείτε κάτι, με παίρνετε ένα τηλέφωνο. Έρχομαι, γιατρέ. Άρα, για να τι μας έκανες, να σου πω. Κάτσε λίγο εδώ πέρα να πάω να προλάβω τα χαμπέρια στη μάνα του, Και να ξυπνήσει. Παίξτε κανένα τάβλι, που είσαι κι άσχετος. Αυτός είναι. Μην του πεις, μητέρα, ότι είμαι εδώ. Δεν του λέω τίποτα. Πού να κρυφτώ. Χωράω. Τσιπούρα μου! Χαριλάκο μου! Τι είναι, καλέ, τι τρέχει!
τίποτα. Ο Γιάννος, ναι. Ο Γιάννος την άρπαξε λίγο άσχημα. Αλλά μη μου στεναχωριέσαι, παραπονάγι μου. Τι έπαθε? Τι έγινε? Κρυφτό παίζεται? Τίποτα, μη στεναχωριέσαι. Ο Γιάννος. Τι? Ήρθε και ξεράθηκε λίγο σαν το σκουμπρί. Αλλά είναι καλά, το είπε και ο γιατρός. Πού είναι? Σπίτι. Του άφησα για αποκλειστική το Στέλιο. Α, μιλάει και όλα ο Γιάννος. Αχ, Χαριλάκο μου, σε παρακαλώ, κάθισε λίγο. Να πάω να του φτιάξω μια σούπα. Είναι ψαρόσουπα, ε. Μου για μέσα. Άμπρα. Το παιδάκι έγινε σκούμπρι. Να, έτσι, έτσι. Έτσι τα χαλάνε τα παιδιά. Την άνοιξη, οι θηλυκές πολικές αρκούδες του Εθνικού Πάρκου Γουάπασκ στη Μανιτόμπα βγαίνουν από τις φωλιές με τα μικρά τους που είναι 3 μηνών. Είσαι ηλίθιος. Βάλε τη σούπα σε ένα πιάτο, παλικάρι μου. Χρύσα. Δεν είμαι η Χρύσα, η μάνα σου είμαι. Πού είναι η Χρύσα, γιατί δεν ήρθε? Ήρθε, εγώ το ίδιο κάνει. Πού είναι? Σε μένα είναι, μην ανησυχείς. Εσύ φταίς για όλα. Εσύ δεν την αφήνεις να έρθει. Εγώ φταίω? Εγώ ή εσύ που της έχεις βάλει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι? Πού είναι το παπούτσι? Ποιο παπούτσι? Της Χρύσας. Αχ, πάει το παιδάκι μου, τρελάθηκε. Φρυσή, τι μας καρυλίκεται αν αυτά που έκανες απόψε, ε? Έχει χάρη που είσαι άρρωστος. Χρύσα. Τι κάνεις, κύριε Αλαφροσκιώτο? Τρώω. Για τον άρρωστη είναι η σούπα, ρε χαμένο. Δεν πεινάει, τον ρώτησα πριν. Εγώ όμως πεινάω. Τα δάρε. Καλή, φέρε τη σούπα του παιδιού μου. Έλα, έλα, έλα. Έλα, γόρι μου, έλα, άνοιξε. Δεν θέλω. Άνοιξε που σου λέω. Δεν θέλω. Άνοιξε το στόμα σου. Δεν θέλω σούπα, σούπα. Θέλω τη χρύσα σούπα. Χρύσα, χρύσα. Έλα, βρε πουλάκι μου, μας πρόσεχες. Φάε τώρα. Δεν θέλω. Να τη φάω τώρα. Καλησπέρα. Τι τρέχει, παιδιά? Άδω, ο Γιάννος άρπαξε μια πούντα. Και μια χιλόπιτα. Τι λέει? Πού είναι κουμπάρα? Κουμπάρα, κουμπάρα, κουμπάρα. Έφυγε. Άρε κουμπάρε, τα καλά τα δικά μου και εσύ. Φύγε, φύγε. Διώχτε τον. Σταμάτα επιτέλους. Σταμάτα πια. Δεν κοιτάς τα χάλια σου. Κάτσε, κάτσε, Θοδωρέ. Θέλω να φύγει. Να φύγει. Αυτός μου χάλασε το σπίτι. Εγώ, βρε, άρρωστη. Τι έκανα εγώ? Έχω 3 μέρες να τη δω τη Χρύσα. Ο κουμπάρος την κουμπάρα. Μην τον ακούς, Θοδωρέ. Πριν από λίγο τα βάλε μαζί μου. Και εσύ, φύγετε όλοι. Θέλω τη Χρύσα. Φιλιά, έτσι όπως τα έκανες. Δρόμο όλοι. Και εσύ, μάνα, είσαι εσύ. Και είμαστε στο ράτσα. Δρόμο, ρε. Και εσύ, ρε, ηλίδε. Σταμάτα να τόσει, σούπα μου. Τρεις μέρες έβραζε στον πυρετό ο Γιάννης. Τις επόμενες έβραζε στο ζουμί του. Αν ήταν στο χέρι μου να την κρατήσω και τη σκληρή καρδιά της να λυγίσω, την προσοχή της πάλι να τραβήξω, μα δεν πονάει, δεν μ' αγαπάει, με τυρανάει. Ξεχνάει ποιος ήμουνα, ξεχνάει τι έκανα, ξεχνάει τι... Ο Γιάννης έπεσε στα μαύρα πανιά. Ο κουμπάρος πάλι άνοιξε πανιά για τη Φανή. Εσύ, βρε παιδάκι μου, πώς και δεν παντρεύτηκες ακόμα? Θα έπρεπε. Λέω, τέτοια γυναικάρα, πώς και δεν σε κατάφερε κανένας να κάνεις το σάλτο? Εγώ δεν βάζω το κεφάλι μου στον κουβά με τη σκατά. Καλά, δεν σε είπαν πιο γαμπούρα. Μπα. Αργείς. Βιάζεσαι? Έχω και καλύτερα πράγματα να κάνω. Ξεροστάλιασαι εδώ πέρα. Σε συνεργείο είσαι, κοριτσάκι μου, δεν είσαι στο Χίλτον. Ωραίος τρόπος. Μη μασάς, μωρέ. Εγώ είμαι ευγενικιά ψυχή. Άμα με γνωρίζεις σε βάθος. Ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Εγώ στη θέση σου θα έπαιρνα, δεν ξέρεις τι κάνεις. Τι μου λες. Λιγώθηκα τώρα. Είσαι ζόρικη, ε? Είμαι και φαίνομαι. Μ' αρέσουν οι ζόρικες, οι άγριες. Είμαι θηριοδραμαστής. Να σε στείλουμε στο τσίρκο τότε. Άντε, δούλευε. Καλά. Για μπες μέσα, βάλεις μπρος να δούμε. Τζάμι, ε. Καλά. Είμαι και ο πρώτος μάστορας. Μάστορα, πρόσεχε, μη μαγκώσεις και τίποτα άλλο.
Μπορεί να σου χρειαστεί. Μας κοιτάει και είναι σαν να μην μας βλέπει. Το παιδί μου είναι σοβαρά χαρίλε. Μπαμπά, πώς ήταν αυτό το ξαφνικό? Κοίτα ποιος ήρθε, χαρίλε. Κοίτα, ο γιος μου. Τον θυμάσαι? Τι είναι, μάνα? Καλά. Η Χρύσα τι κάνει? Εσύ τι λες? Ξέρω, δεν απαντάει στο τηλέφωνο. Το ξέρω. Προχώρα στο παρασύνθημα. Ξέρω, θέλω να μιλήσουμε. Να πούμε τι? Όχι μαζί, ρε μάνα. Με τη Χρύσα θέλω να μιλήσω. Να της πεις τι? Ξέρω, να της ζητήσω συγγνώμη. Ζήτα της. Εγώ τι θες να σου κάνω, το δραγουμάνο? Εντάξει, εσένα σ' ακούει. Άμα της μιλήσεις εσύ. Τι να της πω, παιδάκι μου? Δεν έχω επιχειρήματα. Καλά. Φεύγει. Χαριλέ, δεν είναι το παιδί μου αυτή η κότα? Αχού, δεν είναι καλά το παιδάκι μου? Να θα πας να το φωνάξεις, ρε. Δεν είσαι καλά. Να αναλάβει τις ευθύνες του σαν άντρας. Όλους τους τρόπους τους δοκίμασε ο Γιάννης. Αλλά η Χρύσα βράχος. Η ψυχούλα της το ξέρε βέβαια. Το ξέρω πως σου έκανα πολλά. Το ξέρω πως σε παιδέψα πολύ. Ποτέ μου εγώ δεν άλλαξα μυαλά. Μα μη με εγκαταλείπεις αρνικά. Το ξέρω πως σου Χρύσα! Το ξέρω πως σε δίλεψα πολύ. Πως έκλαψες για μένα νεπίκρα. Μα μη με εγκαταλείπεις ξαφνικά. Δώσε μου μια ευκαιρία ακόμα. Τίποτα δεν σου ζητώ παραπάνω. Ως που έβαλε τα μεγάλα μέσα. Καντάδα κάτω από το μπαλκόνι. Πήρε και το Στέλιο για ορχήστρα τρομάρα του. Κι άκουσε κάποιο μινόρε της αυγής. Για σένα ναι είναι γραμμένο. Από το κλάμα κάποιας ψυχής. Για σένα ναι είναι γραμμένο. Από το κλάμα κάποιας ψυχής. Τι πλάκα είσαι, ρε. Έφερες κιθάρα που δεν παίζει? Τι να την κάνω την κιθάρα που παίζει, αφού δεν ξέρω να παίζω? Θυμάμαι που μ' αγκάλιαζες, θυμάμαι που με φύλαγες, θυμάμαι που μου έλεγες σ' αγαπώ πολύ. Τώρα πια δεν με θυμάσαι, σ' άλλη αγκάλια κοιμάσαι, σ' άλλη αγκάλια κοιμάσαι. Η Χρύσα τσίμπησε. Η κυρία του Τρίτου πάλι, όχι. Αφεντικό. Αφεντικό, τρέχα! Τι τρέχα, ρε βλάκα. Σου λείπει καμιά λέξη από το Σταυρόλεξο πρωί-πρωί? Εσένα σου λείπει. Γυναίκα, πέντε γράμματα. Ποια γυναίκα, ρε? Τι λες? Η δική σου, ντε. Η Χρύσα? Έπαθε κάτι, Χρύσα? Είναι εδώ. Πόσο πολύ μου έλειψες, πόσο πολύ, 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 πολύ. Εμένα δεν μου έλειψες, λες?
Αλλά ακόμα δεν είμαι σίγουρη ότι έκανα καλά που γύρισα. Όχι, μωρό μου, πολύ καλά έκανες που γύρισες. Γιατί ο Γιάννης που ήξερες δεν υπάρχει πια. Καλά έκανες, για το ξέρω. Τους έκανε τη ζωή σου κόλαση. Αλλά να ξέρεις ότι άλλαξα πια. Αυτό ήταν τέρμα. Θέλω πολύ να το πιστέψω αυτό, αλλά. Να το πιστέψεις, μωρό μου. Στο ορκίζομαι σε ό,τι έχω γερό. Στην αγάπη μας, μωρό μου, στην αγάπη μας. Και δεν θα ξανακάνεις λες ποτέ. Όχι, μωρό μου, ποτέ. Ποτέ μιλες ποτέ. Γιατί το ποτέ και το πάντα είναι πολύ μεγάλες κουβέντες. Αλήθεια! Άντε με το καλό! Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι. Ο Χαρίλαος, να δεις πόσο χαίρεται. Λες και παίρνει τη Λιζ Τέιλορ. Εσύ είσαι νεότερη. Κι εγώ, βρε παιδί μου, σαν κοριτσάκι, κάνω ώρες. Να με δεις να χαζεύω φιγουρίνι με νηφικά και να κρατάς την κοιλιά σου από τα γέλια. Θα βάλεις νηφικό. Και βέβαια θα βάλω. Γιατί, κι ας πούνε ό,τι θένε. Ωραία, πολύ σημασία τους δίνουμε. Το Γιάννη είχα στο νου μου. Τι έγινε, ρε παιδιά, με τον Γιάννο? Χαρίλαε, το νου σου μη σου ξεφύγει τίποτα. Τελευταία στιγμή θα του το πούμε. Μη σου πω μια ώρα πριν από το γάμο. Για όλα τον έχω ικανόν αυτόν. Μην πω μεγάλη κουβέντα, αλλά νομίζω ότι ο Γιάννης άλλαξε τα αλήθεια. Αμήν, Παναγία μου. Του έκανε καλό χωρισμός, μας φαίνεται. Χαλάλη στεναχωρία που τράβηξε. Τι? Ρε κορίτσια, δεν θέλω να σας στεναχωρήσω, αλλά η Ζήλια είναι αρρώστια. Δεν περνάει από τη μια μέρα στην άλλη. Μα μου ορκίστηκε. Πρέσι. Ο Γιάννος μια χαρά παιδί είναι και όλη την καλή διάθεση έχει. Το θέμα είναι, μπορεί? Το καλό που του θέλω είναι να μπορέσει. Αλλιώς θα έχει να κάνει μαζί μου. Και εσύ, κοριτσάκι μου, κοίτα να βρεις μια δουλειά. Θα μου μαραζώσεις όλη μέρα μέσα στο σπίτι. Λέω να μην τη ζωρίσω την κατάσταση. Σιγά σιγά, μην έχουμε πάλι τα ίδια. Σκέφτηκα να κάνω πράγματα που θέλω εδώ και πολύ καιρό. Σαν τι δηλαδή? Επιμόρφωση. Τι έπαθες? Θα μάθω γαλλικά, θα μάθω χορό. Και ο Γιάννης? Αν θέλει, ακολουθήσει. Le livre est bleu. Le livre est bleu. Le livre est bleu. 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 Voilà, c'est incroyable. C'est un feu. Oh mon dieu, pour pas. Παφακούλο. Τι λες το? Ο άσχετος. Τι να πω. Μαλάκα. Δύο-τρεις, βαρέθηκε η Χρύσα να είναι συνέχεια υπό το βλέμμα του Βούδα. Τι παράτησε λοιπόν την επιμόρφωση? Άριξε, αδέρφη, πώς κατάδυσες έτσι. Κλεισμένη με στο σπίτι να φτιάχνεις κομπολόγια για να μην του δώσεις αφορμή να ζηλέψει. Κοριτσάκι μου, εσύ φτιάχνεις μόνη σου τη φυλακή σου. Καθόλου φυλακή. Τις βρήκα εγώ πελάτες, να. Από αύριο παίρνεις τους δρόμους. Και πού να πάω? Παντού. Τους έδειξε αυτά που μας χάρισες και πέσαν όλοι τα νάσκελα. Ξαδέρφη, να σε δω στους δρόμους με το κοροτσάκι να διαλαλείς την πραγμάτια σου και ας πεθάνω. Πολύ αστείο. Βρε εσύ, οι μαγαζάτορες κάνουν νεκρά. Ναι, το μούργο να δω τι θα κάνει όταν το μάθει. Κορίτσι, ο Γιάννης μου άλλαξε. Άλλαξε. Εντάξει, δηλαδή, όχι ότι δεν ζηλεύει, αλλά σε φυσιολογικά πλαίσια πια. Τις φωνές και τις σκηνές μια φορά τις έκοψε. Καλά, λέγε το, εσύ πας και το πιστέψεις. Πολλά λέτε και μένει η παραγωγή πίσω. Δούλευε, αγάπη μου, εσύ, δούλευε. Αυτή είναι η ευκαιρία σου. Καλά. Βοήθα και εσύ λίγο, μητέρα. Παπαπαπα, θα χαλάσω τα νύχια μου. Γεια σας, κορίτσια. Καλώς το Θόδωρο. Τι κάνει, κουμπαρούλα μου, η Χρυσοχέρα? Καλά κάνει, δεν βλέπεις τι κάνει. Αστέρια τα μπεγλέρια σου. Κάτσε να βοηθήσεις. Δεν μου λες, θα με τρατάρεις ένα νεράκι, κουμπαρούλα? Κάτσε, βρε άχρηστη άνδρα, κάτσε. Θα σε τρατάρω εγώ, δεν βλέπεις ότι δουλεύει. Μπράβο, ρε Φανή, κάνε καμιά δουλειά. Θόδωρε, νομίζω τα φρένα μου δεν πιάνουν καλά. Κάτσε, ρε παιδί μου, θα έρθει κανείς. Και τι έγινε, δεν κατάλαβα. Ελεύθερα παιδιά είμαστε, γιατί το κρύβουμε άλλωστε. Δεν θέλω να του το πω ακόμα, ρε παιδί μου, έχω του λόγου, μάσε με. Κοριτσάρα μου, Φεράρι μου, έτσι. Σε βρεσού μάχη, κάτσε. Δεν μπορώ να βάζω λάδια, φουντώνω. Φουντώνω. Ορίστε. Τι ντρέπεσαι το πουλί, μωρό μου? Να σου πω. Θα σε σπίτι μετά. Θα είμαι με τη μηχανή αναμένη, αλλά τώρα. Δεν μπορώ τώρα, αργότερα. Αργότερα. Έχω και συνήγορο. Χες τον ερυθρόδρομο, λοιπόν, θα σε περιμένω, μην αργήσεις. Δεν θα αργήσω, φύγε. Φυλάκι. Φυλάκι. Φυλάκι.
σιγά σιγά. Δεν θα κάτσεις να βοηθήσεις? Μα εγώ έτσι πέρασα, πω μια καλημέρα. Στο καλό. Καλά τον βλέπω το κουμπάρο. Το ξεπέρασε μου φαίνεται. Απ' τη Μάρθα δεν είχαμε κανένα νέο, ε? Απολύτως. Άνοιξε η γη και την κατάπιε. Το ίδιο και τη Βαγγελιό. Δύο μέρες την ψάχνω. Αυτό το κορίτσι σαν λάστιχο τραβιέται. Σαν το λάστιχο δεν ξέρω. Αλλά ότι τραβιότανε, τραβιότανε. Είδε και από είδε με το Στέλιο, το αναζήτησε αλλού το ρομάντζο. Ο Γιάννης πάλι ένα πιάτο φαΐ αναζήτησε εκείνο το μεσημέρι και ανταυτού έφαγε μια φρίκη. Όπω, έχω πεθάνει από την πείνα, μωρό μου. Μωρό μου, μωρό μου. Μου τη δίνει αυτό το πουλί. Πάντως ίδιο σε κάνει. Πελάκι, πελάκι. Ωραία, δε, ευχαριστώ. Κάντε καλά. Μην μου το χαλάς τώρα, καλά το έρχεσαι. Ποδορεμή, ποδορεμή. Τι είπε? Τι είπε? Φόδωρε είπε. Εκεί. Χρυσά. Τι είναι? Το πουλί είπε Θόδωρε. Παπαγάλος είναι, ό,τι θέλει λέει. Όχι, δεν λέει ό,τι θέλει. Το πουλί λέει ό,τι ακούει. Ωραία, εμείς δεν λέμε Θόδωρε, και το άκουσε. Και το μη. Θα το σχεδίασε, άσε μας ρε Γιάννη. Κοριτέρα, κοριτέρα. Αυτό πάλι που το άκουσε. Εσύ θα το πες. Σε λέω εγώ κοριτσάρα. Κοριτέρα. Κάποτε με έλεγες. Τρώγε. Αλλά. Ρίζα, πες μου τι συμβαίνει μες στο σπίτι μας όταν λείπω. Σε τι θες να συμβαίνει? Δεν ξέρω, εσύ θα μου πεις. Αργότερα, αργότερα. Για λέγε Χρύσα, τι συνέβη αργότερα, αργότερα? Πέρασαν δυο κότερα, ρώτα το πουλί. Σοβαρά μιλάω. Δεν πας καλά, θα πας άλλο. Όχι, μου φτάνει το κέρατο που τρώω. Γιάννη, σου θυμίζω ότι ορκίστηκες. Ωραία με. Θα το σκοτώσω. Ας το πουλί σηκώ. Θα το σκοτώσω το κάθαρμα. Με, με, κάντε καλά. Σκάσε ρε, ρουφιάνε. Φανέ, φανέ. Με τη βοήθεια του πουλιού η Χρύσα έπεισε το Γιάννη ότι είναι αθώα και ότι Φανή είναι τελικά η πέτρα του σκανδάλου. Ο Γιάννης βέβαια δεν πίστηκε εντελώς, αλλά την απάλαξε λόγω αμφιβολιών. Σταμάτα ρε να μασουλάς, αυτό που σου λέω τρεις φορές το είπα. Ο Θόδωρας με τη Φανή. Για λέγε, λέγε. Εντάξει, εγώ δεν κόβω και το λαιμό μου, αλλά έτσι λέει η Χρύσα. Πέταξε το πτηνό ένα Φανή, Φανή και η δικιά μου έστησε σενάριο. Κοίτα ποιος μίλησε τώρα. Ρε, κάτι συμβαίνει εκεί μέσα. Έχω ένστικτο. Καλά, καλά, άραξε. Τα μπεγλέρια, πώς πάνε? Τι να πάνε, δουλειά της μάνας μου, τι περιμένεις? Πάλι φταίει η μαμά. Αφού της βρήκε πελατεία σε ολόκληρη την Αθήνα, εκεί έξω χαρίλα είναι γεμάτο Θόδωρους είναι. Και εγώ δεν μπορώ. Μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Είναι να μην ερωτεύεις, γι' αυτό σου λέω: μια χαρά είσαι εσύ. Πιο καλή μοναξιά. Έρωτας είναι ασπασμός των αγγέλων προστάστρα. Τι λέει ο βλάκας? Βικτόρ Ουγκό. Δεν βγάζει το μουγκό, αγόρι μου, μη σ' αρχίσει όσες γρήγορες. Άκου Γιάννο, επειδή σε βλέπω να ξαναρχίζει τα ίδια, μια κουβέντα θα σου πω, θες κράτατη, θες πέτατη. Χταπόδι. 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 Τώρα πρέπει να καταλάβω κάτι εγώ. Το χταπόδι, αγόρι μου, 40 φορές πρέπει να το χτυπήσει κάτω μέχρι να στρώσει. Έχει. Τόσες θες και εσύ, αλλά δεν νομίζω να καθίσει η Χρύσα να τις μετρήσει. Γιάννο, θυμάσαι πως κοπανιώσουνα. Πρόσεξε για την επόμενη φορά, σε βλέπω στα κάρβουνα άρον-άρον και όπως-όπως. Τι να κάνω, ρε. Να κλείνω τα μάτια, δεν μπορώ. Βγάλτα τότε. Με αναστολή είσαι έξω, Γιάννο. Στην επόμενη στραβοτιμονιά σε βλέπω να παίρνεις πόδι. Μην ανησυχείς. Προσέχω τώρα εγώ. Προσέχω. Κάτι ετοιμάζεις εσύ. Ρε στο διάλογο, ρε. Την αφήνουμε αυτή την κουβέντα. Αρκετά ασχοληθήκαμε με τον Θόδωρο. Εντάξει, το κέφι μου κάνω, δεν θα τον παντρευτώ κιόλας. Τα δικά σας. Να, εγώ όπως τα ξέρεις. Ξεράδια δηλαδή. Εσύ μικρό? Καλά, καλά. Πού χάθηκες τόσες μέρες? Έγινε κάτι? Ναι. Καλό. Αμέ. Λέγεται. Τρέπομαι. Αγάπη μου, έφυγα. Στο καλό. Φεύγω, έτσι. Άκουσα, μωρό μου. Καλημέρα. Έφυγα.
Καλημέρα, αγάπη μου. Έλα, παίρνα. Τι έγινε, όλα καλά? Μια χαρά. Για πες μου, πώς πάει η παραγωγή? Ας την παραγωγή τώρα, έχω να σου πω πράγματα. Τι έγινε, καλέ, ο Γιάννης? Ποιος Γιάννης? Ο Θόδωρος. Δεν σου είπε ο Χαρίλαος? Όχι, δεν τον είδα χτες. Καλά, δεν μπορείς να φανταστείς για την περίπτωση μιλάμε. Θα πεις καφέ? Όχι, όχι, δεν θα κάτσω πολύ. Πες μου, παιδί μου, τι έγινε? Έλα μέσα να ρίξω το κινητό και τα λέμε εκεί. Έλα, έλα. Με τη Φανή? Κάνει ο Χριστός και η Παναγία. Αυτό δεν είναι τίποτα, σου πω κι άλλο. Μόνο που δεν είναι το σωστή αυτό. Μην μου πεις. Ο Θόδωρος αποδείχτηκε πολύ... Τι να σου πω, δεν το περίμενα. Τέτοιο πάθος και τέτοια προσώπα. Άλλα της ο Θόδωρος. Και εσύ πώς το βλέπεις, είναι σοβαρό? Τι να σου πω, θα δείξει. Συγγνώμη αγάπη μου, λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτά παθαίνει όταν ένας άντρας παραμελεί τη γυναίκα του. Με συγχωρείς τώρα που φεύγω έτσι, αλλά έχω και ένα σωρό πράγματα να κάνω. Καταλαβαίνεις? Καταλαβαίνω. Αντέτε, δεν βλέπω την ώρα. Γεια σου μωρό μου. Γεια σου μητέρα. Στο τσακ δεν τον τσάκωσε. Έλα όμως που ο Γιάννης κάρωσε καινούργιες θεωρίες συνωμοσίας. Από την επόμενη μέρα της έγινε βέλα, όπως τα λέγει και ο Χαρίλαος. Μην ξεφυσάζεσαι, λυπάμαι. Εσύ λύσαξες να κουβαληθείς. Άμα δεν κουβαλιόμουν, πώς θα τα κουβαλάγες όλα αυτά? Θα έπαινα ταξί. Αφού δεν πάει αμάξι μέχρι εκεί. Θα πήγαινε 2-3 φορές. Καλύτερα να δω και λίγο κόσμο. Τι κόσμο? Να λείπουν τα πολλά-πολλά με αυτούς. Αμάρε Γιάννη με αυτή η μανία καταδίωξης. Τι σου έκαναν οι άνθρωποι? Δώσε μου μια σακούλα. Όχι ρε παιδί μου, άστα. Ναι. Έλα ρε, εσύ που χάθηκες. Τι? Έλα βρε κοριτσάκι μου, δεν έπρεπε. Ναι. Ναι. Γαμώ το έκλεισε. Τι έγινε? Η Βαγγελιά άφησε το Στέλιο. Πήρε τα παιδιά και έφυγε. Έλα. Κοίτα ρε ψυχραιμία. Εδώ ήρθε ο κόσμος το πάνω κάτω ρε. Χαμός γίνεται. Πρώτα η Μάρθα, τώρα η Βαγγελιό. Όπου να είναι, έρχεται και η δικιά μου σειρά, αλλά εγώ δεν τα αφήσω έτσι. Θα την παρακολουθήσω, Χαρίλαη. Σκιά της θα γίνω. Αλλά στα συγκαλά σου, ρε, μην το παίρνεις προσωπικά. Μπορεί να έχει σκοτούρες, Ευαγγελιό. Τι σκοτούρες, ρε. Δεν θα το ξέρω ο Στέλιος. Απ' τα σύννεφα έπεσε ο άνθρωπος. Στα σύννεφα ζει, θες να πεις. Άκου να δεις, Γιάννο. Ο Στέλιος φίλος είναι καλός, είναι χρυσός, είναι, αλλά είναι αλλούνταλου. Όχι προβλήματα δεν θα έπαιρνε χαμπάρι. Ούτε πόλεμο δεν καταλάβαινε αν δεν τον ειδοποιούσαμε. Τώρα τι δικαιολογείς? Εγώ δεν δικαιολογώ κανέναν και δεν κατηγορώ κανέναν. Όταν σφαλνάει η πόρτα τα λουνού, δεν ξέρεις τι γίνεται από πίσω. Εμέ στο σπίτι τους ήσουνα. Α, κάτι ξέρεις εσύ. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Το λογικό λέω. Και είναι λογικό που την κοπάνισε. Πού πήγε, μπορείς να μου πεις? Εμένα ρωτάς. Εσύ πώς το βλέπεις, είναι σοβαρό? Τι να σου πω, θα δείξει. Αυτά παθαίνει όταν ένας άντρας παραμελεί τη γυναίκα του. Χαρίλα, υπάρχει άλλος. Και πού το ξέρεις? Ξέρω, εγώ ξέρω. Έχω κληρονομικό χάρισμα. Στόπε η Χρύσα. Χρύσα δεν μιλάει. Αυτά λέει είναι προσωπικά της φίλης της. Κατάλαβες, την καλύπτει. Και δεν είναι που έφυγε, πήρε και τα παιδιά μαζί. Πού να τα αφήσει, στο Στέλιο? Αυτό είναι τα ονόματά τους, δεν θυμάται που λέει ο λόγος. Γι' αυτό η Χρύσα δεν θέλει να κάνει παιδιά. Για να την κοπανίσει εύκολα. Άιντα. Αφού μου το είπε. Δεν θέλω ευθύνες, λέει. Κατάλαβες, γιατί δεν θέλει ευθύνες? Για να μπορεί να είναι ελεύθερο πουλί το πουλάκι μου. Αλλά εγώ δεν είμαι Στέλιος. Έρχεται. Σφαίρα έρχεται. Με την ταχύτητα του φωτός. Καλώς τον... Τι έγινε, μιλήσατε? Στο τηλέφωνο. Δεν θέλει να με δει. Και? Μου είπε ότι δεν είμαι πια αυτός που ήμουνα. Ότι δεν της έδινα καμιά σημασία. Ότι αδιαφορώ για όλα. Άδικο έχει. Ε? Και τι άλλο? Ότι θέλει να μείνει λίγο μόνη της, να βρει τον εαυτό της, να βάλει τη ζωή της σε μια τάξη. Και ότι θέλει διαζύγιο. Μάλλον. Μάλλον ή σίγουρα? Μάλλον είπε. Μήπως είπε με άλλον και δεν κατάλαβες καλά? Ε?
Δηλαδή δεν υπάρχει άλλος. Μπα, θα μου το έλεγε. Καλά. Είσαι στην κοσμάρα σου εσύ. Πώς πάμε, κοντεύουμε. Την κλείσατε την εκκλησία? Σιγά καλέ, θα μας ακούσει. Δεν ακούει καν μπάνιο. Σε 2 εβδομάδες μένουν ακόμη κάτι λεπτομέρειες και φυσικά το ταξίδι. Πάει μάλλον το ταξίδι. Για πού? Αποφασίσατε τελικά? Στην Κένια. Wow. Για σαφάρι. Καημό το έχω να δω τα άγρια ζώα από κοντά. Να τα τραβήξω και ταινία. Άλλα τη Μαργαρίτα. Του Γιάννη θα το πούμε τελικά. Όπως συμφωνήσαμε αργότερα. Να το πούμε από τώρα, μωρέ. Δεν νομίζω να έχει αντίρρηση. Έχει τρώσει, τον βλέπω. Τόσο εύκολα, μακάρι. Όχι τόσο εύκολα. Τον παθό μας τον τάραχο τραβήξαμε μέχρι να τον πείσουμε. Τι ήταν και αυτή η ιστορία με τον παπαγάλο. Στο τσακ το γλιτώσαμε το σκοτωμό. Και αυτός ο Θόδωρος, ασυγκράτητος. Άντρα, θέλω τώρα τον εθέλω. Μα καλά, τι με περάσανε εργοστάσιο. 2 χέρια έχω γυναίκα. Δεν το σηκώνω. Έτσι, έτσι. Κάντε τη δύσκολη. Τι λέγαμε? Α, έγινε και αυτό με τη Βαγγελιό. Και είπα θα την πληρώσω εγώ, αλλά ευτυχώς. Με στα μέλια μου είναι. Νόμιζα ότι την κάνω κι εγώ και μαζεύτηκε. Δεν τα ξέρει όλα, γι' αυτό. Ούτε θα τα μάθει. Μόνος του δεν πρόκειται. Με τη βοήθεια ενός επαγγελματία όμως. Πόσα! Κάτσε ρε φίλε, να την παρακολουθήσει είπαμε. Όχι να τη χειρουργήσεις. Υπερβάλλεται. Τι υπερβάλλω, με αυτά τα λεφτά παίρνω οικόπεδο στη λαχαναγορά. Αν θέλετε ραστεχνισμούς, κύριε Χουτσούκο, να πάτε αλλού. Εγώ είμαι σοβαρός επαγγελματίας, έχω λειτουργικά έξοδα. Τι έξοδα, θα σου λιώσουν οι σόλες από τα παπούτσια το περπάτημα? Λέτε τώρα, έχω τηλεκάμερες, τηλεμικρόφωνα. Σκυλιά. Σκυλιά, και τι τρώνε αυτά τα σκυλιά, τσιπούρες? Ξέρετε, χρυσάφι τα έχω πληρώσει εγώ τα σκυλιά. Πώς τα κάνω απόσβεση? Και για να κάνεις απόσβεση, εσύ ρε φίλε, πρέπει να χρεοκοπήσω εγώ. Κάτσε. Όλα και όλα. Αν θέλετε. Αν δεν θέλετε. Εντάξει, ρε φίλε, μην βαράς. Εντάξει. Προχώρα εσύ και θα τα βρούμε. Ναι, όχι, θα τα βρούμε εδώ. Ακατέβατα. Τόσα είπα. Καλά, εντάξει, ακατέβατα. Μην μας δίνεις κιόλας. Να μην βρείτε άνθρωπο σε ανάγκη, ρε. Τι θέλετε τέλος πάντων, δεν καταλαβαίνω. Κυρία μου, με προσέλαβε ο άντρας σας να παρακολουθώ τις κινήσεις σας. Τι! Να το ξαναπώ. Δεν χρειάζεται, το πιάσα. Και λοιπόν. Αν έχετε κάτι να κρύψετε, θα το βρω εγώ. Δεν έχω να κρύψω τίποτα. Παρακολουθήστε με όσο θέλετε. Καληνύχτα σας. Ναι, αλλά δεν σας είπα την ιστορία μου, δεν σας είπα. Δεν θέλω να την ακούσω, χαίρετε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια κυρία σαν και εσάς που δεν είχε να κρύψει τίποτα. Εγώ όμως κάτι βρήκα. Ή μάλλον έφτιαξα. Αφού ο άντρας της ήθελε οπωσδήποτε κάτι ύποπτο. Να μην τον απογοητεύσω. Σωστά. Δεν κατάλαβα. Με απειλείτε? Τι είναι αυτά που λέτε? Σας εκβιάζω. Δεν είμαστε καλά. Πήγε να θεροπέμφω τα πω στον άντρα μου. Ναι, εγώ θα του πω άλλα. Ποιον λέτε να πιστέψει? Θα καλέσω την αστυνομία. Πρώτη μου ξαδέρφη είναι. Φύγε, θα βάλω τις φωνές. Ναι, αλλά δεν σας είπα και την άλλη ιστορία όμως. Φύγε, δεν με ενδιαφέρει. Ήταν μια άλλη κυρία βέβαια που είχε κάτι να κρύψει και εγώ συνεννοήθηκα μαζί της και είπα στον άντρα της ό,τι ήθελε εκείνη. Κόστησε λίγο παραπάνω, αλλά σε κάθε περίπτωση η απόφαση είναι δική σας. Εσείς διαλέγετε. Θα περιμένω τηλέφωνό σας μέχρι αύριο το απόγευμα. Σας εκτιμώ απεριόριστα. Τσούπα. Έλα. Το κτίνο σαν το ρεμάλι. Γι' αυτό μου καθόταν ήσυχα. Περίμενε το ρεπόρτο. Έλα, κοριτσάκι μου, μην κλαις τώρα. Έλα, πουλάκι μου, σταμάτα. Κοίτα πώς μου την έκανε το κτίνο. Κοίτα, δεν θα τον πιάσω το χέρι μου. Θα τον σκέσω. Και τι θα βγει, βρε Μαργαρίτα? Το παιδί είναι άρρωστο. Το θέμα είναι να το βοηθήσουμε, όχι να το σκίσουμε. Ναι, να το βοηθήσουμε, να δέσει μια πέτρα στο λαιμό του, να φουντάρει στο φάλιρο. Με αυτόν τον τρελό τον detective, τι θα κάνω? Να το φουντάρουμε κι αυτόν. Εγώ λέω να παίξουμε το παιχνίδι του. Ναι, τον τρατάρουμε και ένα γλυκό του κουταλιού, να πιάσουμε πόρτα για το χειμώνα. Μα τι έπαθες, σε τρόμαξε κι εσένα. Κορίτσια, έχω σχέδιο. Το πολύ, Γιάννη μου, σε ευχαριστώ. Να πας το καλό, κυραλίτσα μου, άντε, καλοφάγωτα. Όλα πρίμα.
Εγώ το πλούσιο παιδό που ζούσα σε σαλόνια. Κεφάκια έχεις αφεντικό. Κατάντησα. Βέβαια, γιατί να μην έχω, αφού πάνε όλα καλά, ρε Μίλτο. Μπράβο. Τότε βάλε ένα χεράκι εδώ που τα βρήκα εγώ, αγγούρια. Αλλιώς η αναπάντα έχει είδηση. 8 γράμματα. Αρχίζει από και τελειώνει σε ραμίδα. Και ραμίδα. Είσαι σπουδαίος. Και για να δεις και τι μάγκας είμαι, άντε, τράβα σπίτι να ξεκουραστείς, τα λέμε αύριο το πρωί. Και τι, μόνος θα το κλείσει το μαγαζί? Τι ρε, πρώτη φορά είναι. Άντε, τράβα, μην αλλάξω γνώμη, τρόμο. Σε ευχαριστώ, αφεντικούλη, σε πατώδικα σήμερα. Ναι, σε έφαγε πολύ η σκέψη. Ανέβηκε στο Γολγοθά με το σταυρόλεξο του Σταυρού του Μαρτυρίου. Άντε, φύγε. Σόδομα κι εγώ, μωρά, κύριε Κουτσούκο μου. Τόσα χρόνια στο κουρμπέτι τέτοια περίπτωση δεν έχω ξαναδεί. Περίπτωση, τι περίπτωση δηλαδή? Ναι, ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ο εγκέφαλος είναι η μητέρα σας. Πού να το βρει τον εγκέφαλο η μητέρα μου? Τόσα χρόνια καριέρα πίσω της. Καριέρα, η μάνα μου, τι καριέρα? Πορνοστάρ. Η μάνα μου πορνοστάρ, άσε ρε. Δεν το ξέρατε βέβαια. Χρόνια στο κλαρί. Στα νιάτα τις μεγάλες πιένες και τώρα με το μακιγιάς και τον κατάλληλο φωτισμό, δηλαδή που τα δείχνει τα χρονάκια της. Βέβαια, είδα όλες τις ταινίες. Τι ταινίες? Τι ταινίες, ερωτικού περιεχομένου, τι ταινίες. Τις είδες με τα μάτια σου, χωρίς τα γυαλιά? Μα σας λέω τώρα, τι παιδιά είμαστε. Τι λέω ρε παιδιά, ταινίες. Μάλιστα. Παίζει μάνα μου σε ταινίες τσιτσιδί. Όχι εδώ στην Ελλάδα. Άσε. Όχι, αποκλειστικά για εξαγωγές. Σαν τα σπαράγια. Σπαράγια. Στην Κένια. Για σαφάρι. Η διακίνηση την έχει αναλάβει ο γκόμενός της. Ο γκόμενός της? Ποιος είναι ο γκόμενός της? Ο Χαρίλαος. Ο Χαρίλαος είναι ο γκόμενος της μάνας μου? Ούτε και αυτό το ξέρατε, μα σε τι σκοτάδια ζείτε. Ο Χαρίλαος είναι υπεύθυνος για τη διακίνηση του υλικού. Είναι πολύ γνωστός στην πιάτσα ως Παλαμίδας η Σμέρνας. Δαγκώνει άγρια φαίνεται. Το ψαράδικο είναι βιτρίνα. Ο Χαρίλαος, αποκλείεται. Μα είστε βαθιά ανοιχτωμένος. Σας λέω τώρα, ετοιμάζουν καινούργια παραγωγή. Τι κάνουν? Γυρίζουν τσόντα, κύριε Κουτσούκο. Πόσο πιο λιανά να σας το κάνω? Συγγνώμη τώρα, αλλά πρέπει να φύγω. Έχω ένα σωρό πράγματα να κάνω. Καταλαβαίνεις? Καταλαβαίνω. Άντε, δεν βλέπω την ώρα. Γεια σου, μωρό μου. Γεια σου, μητέρα, γεια. Δηλαδή είναι και η γυναίκα μου στο κόλπο? Και η γυναίκα σας και οι φίλοι της Ευαγγελιό και η ξαδέρφη της Ιφανή και πολλοί κόσμος εκεί. Άλλοι δέρνουν, άλλοι τις τρώνε. Ο φίλος σας ο Στέλιος, ας πούμε, είναι από αυτούς που τις τρώει. Τελευταία στο κόλπο μπήκε και ο κουμπάρος σας, ο Θόδωρος. Ο Θόδωρος. Ποιος Γιάννης, ο Θόδωρος? Δεν σου πω Χαρίλαος? Όχι, δεν τον είδα χτες. Δεν μπορείς να φανταστείς για τι περίπτωση μιλάμε. Δηλαδή, η μάνα μου και η γυναίκα μου το κάνει με τον Θόδωρο? Με όλο το θάρρος, κύριε Κουτσούκο, μονάχα εσείς του ξεφύγατε από την οικογένεια. Πάση περιπτώσει, ο Θόδωρος δεν είναι, είναι αυστηρά επαγγελματικό. Ναι, η γυναίκα σας έχει άλλο δεσμό, εδώ και ένα χρόνο. Με ποιον? Με ποιαν? Με τη Βαγγελιό. Αλλά μη στεναχωριέστε, το ντουετάκι αυτό πουλάει σαν τρελό. Είναι... Είπαμε, απόψε έχουμε βραδιά κοριτσιών. Πήγαινε, Γιαννάκι μου. Άντε, αγοράκι μου. Ήθελα να ξέρω τι λέτε σε αυτές τις βραδιές κοριτσιών τόσες ώρες. Δεν μπορώ να καταλάβω. Για γκόμενους, φυσικά, τι άλλο. Κύριε Κουρτσούκο, είστε καλά. Μήπως μπορείτε να με πληρώσετε τώρα? Μίλτο! Μίλτο! Δεν είναι εδώ, το διώξατε. Αλλά και να μην το διώχνατε πάλι θα φεύγει. Έχουν γύρισμα σήμερα. Τι παίζει και ο Μίλτος? Όχι, αυτός ασχολείται αποκλειστικά με τα σκηνικά. Και πού κάνω το γύρισμα? Στο σπίτι σας βέβαια. Τα στούντιο κοστίζουν. Ο Γιάννης λοιπόν πρέπει να είναι ο παδός του υπαρκτού σουρεαλισμού. Αλλιώς δεν εξηγείται πως το έχαψε αυτό το εξωφρενικό παραμύθι. Χρύσα, τι νέα κουμπάρε. Κι άλλη. Σκάσε! 8 καθέτος, αφεντικό. Εμείς με τη Ζαργάνα εδώ παντρευούμαστε, Γιάννη. Τι γίνεται εδώ? Παντρευούμαστε.
Είμαι η μικρή Λολίτα. Μπαρέ, μπαρέ. Κρυά οριζοντίος. Κι άλλη. Πίσω. Την είδα δίπλα σε εκείνη με τις μπότες και το μαστίγιο και δίπλα ήταν το πουλί. Αχα. Θα είναι καλά σε 2 εβδομάδες. Πώς το βλέπεις? Ξέρω κι εγώ ό,τι είπε ο γιατρός. Ελπίζω η επιστήμη να μην σηκώσει ψηλά τα χέρια με την περίπτωσή του. Την είδα με ζαρτιέρες και φτερά. Τα φάρμακά του τα παίρνει? Γκρινιάζει λίγο, αλλά τα παίρνει. Δεν του βάζεις καμιά μεγαλύτερη δόση, να είμαστε σίγουροι? Τι λες, μητέρα, από ζηλιά τον κάνουμε χαπάκια? Μη χάσω και το ταξίδι όμως, αφού σου είπα. Ο Χαρίλαος θα με πάει ταξίδι στην Κένια. Δεν θέλω να ακούσω χλαμάρες, εσείς τα πάτε όπως και να έχει. Ταξίδι του γάμου σας είναι. Και εσείς ένα δεύτερο ταξίδι μέλητος σας χρειάζεται. Αρκετά περάσατε τον τελευταίο καιρό. Παιδί μου, πώς πάμε, γιατρέ? Μην ανησυχείτε, κυρία Κουτσού. Προχωράμε μια χαρά. Ωραία. Ηλία. Τουλάχιστον μπει στην κλασική φράση. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Αυτή τη φράση εννοούσα.